και κάτω Πατησίων και τον πατέρα Αλέξιο Σάπικα, προϊστάμενο Αγίου Νικολάου Αχαρνών, έγινε η οργάνωση σε συμφωνία και συνεννόηση με τον πατέρα Μάξιμο δια την τελετή αυτή των Ιερών Εγγενείων. Δεν είναι μικρό πράγμα, αδελφοί μου. Δεν εγκαινιάσαμε μόνο τον ναό, δεν εγκαινιάσαμε μόνο το κεντρικό θυσιαστήριο, αλλά με εντολή του γέροντα και επιθυμία του, ο λίγο πρώτο κλείσει τα μάτια του, εγκαινιάσαμε με ευλογία φυσικά του μακαριωτάτου του Υπενάρχονας, Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος, Κυρίου Ιερονύμου του Δευτέρου και άλλα 3 θυσιαστήρια. Έτσι σήμερα παραδίδεται ο ναός όλος εγκαινιασμένος και τα 4 θυσιαστήρια που βρίσκονται στον απάνω χώρο για να δοξάζεται και να υμνείται το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομα του Τριαδικού Θεού, του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, που κατά Θεία Συγκυρία σήμερα εορτάζουμε την απόδοση της μεγάλης εορτής της Πεντηκοστής. Μας αξίωσε, παιδιά μου, ο Θεός ο Άγιος, μετά από αρκετές δεκαετίες, μέσα σε μια μεγάλη ευλογία και πλεισμονή χαράς και φωτός, με τη μεγάλη εορτή της αποδόσεως της Πεντηκοστής σήμερα, να τελέσουμε τον εγκαινιασμό του Ιερού Ναού Αγίου Ανδρέου στην περιοχή Παράδεισος του Δήμου της Αγίας Παρασκευής, τελευταίας ενορίας μας, που βρίσκεται ακριβώς στα σύνορα ανατολικά με την Ιερά Μητρόπολη Μεσογείας και Λαμπρεωτικής. Είπαμε και χθες για την προσωπικότητα του πατρός Πορφυρίου Κουδελή, ο οποίος πάνω από 30 χρόνια βρήκε τον ναό εδώ στα Πετά και στο Ισόγειο και με τους τίμιους μόχθους του και την συνεχή παρουσία του στον χώρο αυτό ολοκλήρωσε, ανύψωσε και έφτασε σε αυτό το σπουδαίο και απαραμίλου κάλους σημείο των Ιερών Ναών, όπου θέλησε ο Θεός ο Άγιος επί Αρχιεπισκοπίας του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου μας Ιερονύμου του Δευτέρου να εγκαινιαστεί δια των αναξίων χειρών μας. Θέλω για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω καταρχάς το μακαριότατο που μου έδωσε την εντολή αυτή για να υλοποιήσω τον εγκαινιασμό της ενορίας. Θέλω να ευχαριστήσω τον προϊστάμενο του ναού, τον πατέρα Μάξιμο, και τους πατέρες που κοντά σε αυτόν, τον πατέρα Νικόλαο και τον πατέρα Σοκράτη, συνδιακονούν. Θέλω να επενέσω τον αγώνα του πατρός Μαξίμου και τον χρόνο που ήταν ο γέροντας στο κρεβάτι, αλλά και μετά από αυτόν μέχρι σήμερα, και για τη διοργάνωση αυτής της λαμπράς θελητής, και θέλω να σταθώ και στους συνεργάτες που ανέφερα προηγουμένως, οι οποίοι ήταν οι ισόβοι, εφόσον ο παππούλης έφυγε από τον κόσμο, ο πατήρ Πορφύριος, μαζί με άλλα πολλά πρόσωπα. Δεν μπορώ να ξεχάσω τον αγαπημένο Αλέξανδρο και την Ελευθερία, που ήσαν οι συνεισφέροντες την διαπονία τους εις το τίμιο γύρας και εις τας αναπηρίας του σεπτού γέροντος Πορφυρίου, που άλλοτε ο ένας και άλλοτε ο άλλος έμεναν μαζί του τις νύχτες, τα δύσκολα βράδια της ασθενείας του και τον διακονούσαν και προσωπικά. Δεν μπορώ να ξεχάσω και όλους τους άλλους, οι οποίοι πραγματικά είναι πάμπολοι και οι περισσότεροι εξ αυτών είστε μεταξύ μας, που συμβάλλατε με όλους τους τρόπους. Δεν θα τους αναφέρω
ξερορίας αυτής, ο οποίος ήρθε και είναι παρόν σήμερα τον κύριο Βάτσο, τον Αγιογράφο, να με συγχωρείτε γιατί η μνήμη μου δεν με βοηθάει, ο οποίος εκτελούσε και πέρα από το προσωπικό του φυσικά ταλέντο, τις εντολές του αηδήμου γέροντος Πορφυρίου για την τελευταία λεπτομέρεια του εξοραϊσμού του ναού αυτού. Την τελευταία λεπτομέρεια του εξοραϊσμού του ναού αυτού. Ο γέροντος Πορφύριος έλεγε θα βάλουμε αυτό εδώ, θα βάλουμε εκείνο εκεί, θα βάλουμε το άλλο παραπέρα, και ο κύριος Βάτσος με τους συνεργάτες του εκτελούσε τις εντολές του Παπούλη για να γίνει η εκκλησία αυτή όπως τη βλέπετε. Ένα σπουδαίο έργο τέχνης. Επίσης και τον κύριο Γιώργο, τον εργολάβο, ο οποίος και αυτός με μεγάλη φροντίδα, μεγάλη αγάπη, με πολλή υπακοή, στάθηκε δίπλα στον Παπούλη, επιτελώντας τις εντολές του. Να θυμίσω αυτές το είπα ότι ο πατήρ του Πορφύριος ήταν εκτός από θεολόγος, γιατρός, είχε τελειώσει την ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, είχε την εξειδίκευση των οδοντιάτρων, αλλά και μεγάλος και σπουδαίος καλλιτέχνης. Ήταν μέσα στον πνευματικό κόσμο της χώρας, παρόν αφανώς. Να μην εισμονήσω και τα δύο πρόσωπα, τον κύριο Φώτη και την κυρία Αθηνά, οι οποίοι και αυτοί με τα σπουδαία τους χέρια, τα εμπνευσμένα, έφτιαξαν τα ωραιότατα αυτά ψηφιδωτά, τα οποία κοσμούν τον Ιερό Ναό. Δεν θέλω να ξεχάσω τον πρωτοψάλτη της Εκκλησίας, τον κύριο Γιάννη Καψομενάκη, ο οποίος είναι δάσκαλος της Βυζαντινής μουσικής και ο οποίος έχει συγκροτήσει αυτόν τον ωραίο χορό και ψάχνει επί δεκαετίες εδώ, αφιλοκερδός και εθελοντικός, προσφέροντας το τάλαντο που του έδωσε ο Θεός. Δεν μπορώ να λησμονήσω, παιδιά μου, και όλους εκείνους τους αμέτρητους, που τους είχα δει και με τα μάτια μου, που ήρχονταν και έδιναν στον Παπούλη, στο γέροντα διάφορα ποσά, άλλοι εκ του περισσεύματος και άλλοι εκ του υστερήματος, γιατί έβλεπαν εδώ αυτός ο ναός να γίνεται κάθε μέρα λαμπρότερος, να εξοραίζεται κάθε χρόνο περισσότερο, να ακτινοβολεί και να λάμπει. Μοναδικός ναός, όχι μόνο στην Ιερά μας Αρχιεπισκοπή, αλλά τολμώ να πω και σε όλη την Εκκλησία της Ελλάδος, με τέτοια επιμέλεια, με τέτοια φροντίδα, με τέτοια τέχνη, με τέτοια απαράμιλη θεολογική, αδελφοί μου, τοποθέτηση όλα όσα βρίσκονται γύρω μας και μας περικυκλώνουν. Από τα μάρμαρα και τα δάπεδα, μέχρι τα ψηφιδωτά και τα γλυπτά, μέχρι τα πιάτα, τα οποία είναι έργα τέχνης που είναι ευτυχισμένα, με όλη την ηθοδομία και όλη την αρχιτεκτονική που εσωτερικά και εξωτερικά φέρει ο Ιερός Ναός και τα πολύτιμα ψηφιδωτά. Αν θέλει ο Θεός, ο ναός αυτός και είναι στερεωμένος, θα υποδεικνύεται από τους αυριανούς καλλιτέχνες ως ένα έργο απαράμιλης τέχνης, το οποίο δημιουργήθηκε στα τέλη του 20ου και στις αρχές του 21ου αιώνα. Το βλέπετε, δεν νομίζω ότι υπερβάλλω. Θέλω επίσης, τέλος, να αναφερθώ στους πρωταγωνιστάς. Γιατί εάν δεν υπήρχαν οι πρωταγωνιστές ενώ αυτής της σημερινής τελετής, και εγώ δεν θα μπορούσα να κάνω
οποίοι επιμελήθηκαν για μήνες τώρα σε συνεργασία με τον πατέρα Μάξιμο και τους πατέρες και για την παραμικρή λεπτομέρεια του εγκαινιασμού, δεν θα γινόταν η τελετή αυτή τόσο σύντομα, τόσο οργανωμένα και τόσο καταλυτικά. Επειδή και άλλες εκκλησίες, αρκετές εκκλησίες εγκαινιάσαμε με τον πατέρα Φιλούμενο και τον πατέρα Μέξιο, θέλω μέσα από την καρδιά μου την ώρα να τους εκφράσω δημόσια τον έπαινο και την αγάπη μου. Τους εκτιμώ και τους θαυμάζω. Και οι δύο διακρίνονται. Ο ένας είναι γραμματέας στην Ιερά μας Αρχιεπισκοπή, πατήρ Φιλούμενος, και προϊστάμενος ενός μεγάλου και κεντρικού ναού. Ο δε πατήρ Αλέξιος, πέρα από το ότι τώρα είναι προϊστάμενος του Ιερού Ναού Αγίου Νικολάου Αχαρνών, υπηρετώντας σε διάφορα πόστα και θέσεις, έκτισε παντού εκκλησίες, οργάνωσε παντού πίμνια και ενορίες. Και είναι μεγάλο καύκαιμα που τον έχει τώρα η Ιερά μας Αρχιεπισκοπή, και εγώ καθόμαι διπλά, διότι είναι αδελφός μου, δηλαδή πνευματικός μου αδελφός, αφού αμφότεροι μεθα χειροτονίες του μακαριστού Μητροπολίτου της Νέας Ιωνίας καιρού Τιμοθέου του πρώτου Μητροπολίτου Νέας Ιωνίας του Μαρθεάκη. Τέλος, η χάρη του Θεού να είναι με όλους σας που παρέστηκε, συμπροφευθήκατε, που συμπροσφέρατε μαζί μας την ανέμακτη και λαμπρή πρώτη αυτή Θεία Μυσταγωγία με τον εγκαινιασμό του ναού. Και θέλω να σταθώ εξαίρετα στον πατέρα Μελέτιο, εκλεπτό κληρικό αρχιμανδρίτη, ο οποίος συνδέεται φιλικά με τον πατέρα Μάξιμο και ανταποκρινόμενος στη φιλική του πρόσκληση, ευρισκόμενος στο κλεινό Άστη από τη μακριά Κατερίνη, την Ιερά Μητρόπολη Κύπρος και Κατερίνης, παρέστη κοντά μας και αμέγιστα βοήθησε και συνέβαλε στον εγκαινιασμό του ναού. Του ευχόμεθα η χάρη του Θεού να τον επιστηρίζει, γιατί είναι νέος κληρικός, νέος αρχιμανδρίτης, υπηρετεί στην Αγιοτόπο Μακεδονία, γενέτειρά μας, να έχει πλούσια τη δύναμη και τη χάρη του Θεού και να τιμά πάντοτε τις ευθύνες που του δίδει και του εξουσιοδοτεί η Αγία μας Εκκλησία. Ευχαριστώ επίσης και τους ιερόπαιδες που είναι αναγνώστες της Ιεράς μας Αρχιεπισκοπής και όλους σας και προσωπικά και καθ' ολοκληρία που βρεθήκατε κοντά μας σήμερα και ήταν από το Θεό ορισμένο να ζήσουμε αυτή τη λαμπρά και τόσο δοξαστική ημέρα στον Πανάγαθο Θεό που εορτάζει κατά συγκυρία, ασφαλώς όχι, κατ' ευδοκία, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, αφού σήμερα ολοκληρώνεται με τη λειτουργία αυτή και αποδίδεται η Ιερά Εορτή της Αγίας Τριάδος και της Πεντηκοστής επιδημία του Αγίου Πνεύματος εις τους Αποστόλους και μαθητάς και στην Εκκλησία άπασα. Ο πατήρ Μάξιμος και οι 4 στενοί του συνεργάτες να είναι πάντοτε άξιοι και να συνεχίζουν την πορεία και το δρόμο που τους άφησε ως παρακαταθήκη ο αείμνηστος πατήρ Πορφύριος Τελής. Έτσι λοιπόν λέγω Μαξίμου Ιερομονάχου, Παναγιώτου, Χρήστου, Σπυριδούλας και Εμμανουήλ, των εκκλησιαστικών επιτρόπων, μαζί με τους 2 πατέρες, Νικόλαο και Σοκράτη, και όλους τους άλλους συντελεστάς, επωνύμους και ανωνύμους, που ανέφερα ή που παρέλειψαν να αναφέρω, να δοξάζουμε τον Άγιο Θεό και να τιμούμε τον Απόστολο Ανδρέα τον Πρωτόκλητο, που Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος ο Δεύτερος μας παρέλαβε
επειδή το λάβαμε και δεν ξέρουμε πώς να σας το πούμε πνευματικά, σας το δείχνουμε με ένα υλικό τρόπο. Είναι πολύ απλή αυτή η στολή, αλλά δείχνει το βάθος της καθαρότητας, της αγάπης σας, της αγκαλιάς σας και του τρόπου τον οποίο έρχεστε και στέκεστε εδώ απέναντί μας και όχι απλά απέναντί μας και μέσα μας και γύρω μας περιπτυχίζετε τις ευχές σας. Και στο δικό σας το πρόσωπο θα ευχαριστήσουμε τον Αρχιεπίσκοπο Ιερώνυμο Κύριο Δεύτερο Ιερώνυμο τον Αρχιεπίσκοπο τον Μακαριότατο, ο οποίος έδωσε τη εντολή σε εσάς και εσείς μεταφέρατε την εντολή, τη μεταποιήσατε σε ευλογία μέγιστη για τον Ιερό Ναό τούτο, ο οποίος στεγάζει τον πόνο και μεταφέρει τη χάρη και το μας ανάγει στο υπερουράνιο, όχι απλά θυσιαστήριο ενός ιερείς, αλλά και στον παράδεισο, όλους όσους κοινωνάμε, εξομολογούμαστε και αφήνουμε τον πόνο μας, τους προβληματισμούς μας, με πάρα πολύ αγάπη και σεμνότητα λοιπόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ παιδιά μου, να τα βάλω πάνω από αυτά που έχω. Για να σας ευχαριστήσω. Είναι τόσο ωραία και εντυμένα και μάλιστα λαμπρά βυζαντινά. Η χάρη του Αποστόλου Ανδρέου να είναι μαζί σας. Παρέμεισα να αναφέρω δύο πράγματα. Πρώτον, τον αείμνηστο Χρήστο Μπάκα, ο οποίος δώρισε το οικόπεδο αυτό, Φιλέτορε, στο κέντρο του Παραδείσου, έτσι λέγεται η περιοχή της συνοικίας αυτής, στη μνήμη του πατέρα του Ανδρέου, και χτίστηκε ο Ιερός Ναός του Αγίου Ανδρέου του Πρωτοκλήτου, να είναι αιωνία του η μνήμη. Βέβαια ο Αριστίδης, που ξέρει όλο το ιστορικό, κατά τον πατρός Πορφυρίου στη διοίκηση, μου τα είχε αναφέρει τα ονόματα και τα είπαμε στα Άγια, και να ευχαριστήσω εκ βάθους καρδίας και τον πατέρα Κωνσταντίνο, ο οποίος είναι και αυτός παιδί και συνεργάτης της ενορίας μας. Πρώτα απ' όλα διότι έχει το γεροκομείο της Αρχιεπισκοπής Αθηνών, το οποίο υπάγεται στην Αγία Παρασκευή. Και δεύτερον διότι η πρεσβυτέρα του, ο πατρός Κωνσταντίνου, ο οποίος λειτουργήσε μαζί μας, που είναι τώρα μέσα θα είναι, καταλήγει, η πρεσβυτέρα του είναι η κατηχήτρια της ενορίας. Και οφείλουμε μεγάλη ευγνωμοσύνη στην πρεσβυτέρα, ο πατρός Κωνσταντίνου, μαθαίνει τα παιδιά γράμματα. Τα γράμματα του Θεού εννοώ, τα χριστιανικά γράμματα. Τον ευχαριστούμε τον πατέρα Κωνσταντίνο που ήρθε και συνέβαλε και με τα χέρια του κι αυτός έκανε πολλά, πάρα πολλά για να εγκαινιαστούν αυτά τα 4 θυσιαστήρια. Θέλω να παρακαλέσω έναν από τους εγκαινιαστές τουλάχιστον, ή τον πατέρα Φιλούμενο ή τον πατέρα Αλέξιο, να ανεβεί απάνω μαζί με τον πατέρα Μάξιμο να μοιράσουν το αντίδωρο, για να φιλήσετε τα χέρια των υπετίων των ιερών εγγενείων. Αυτά τα δύο πρόσωπα, τα αγαπητά μας, ο ένας συνεργάτης μας στην Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών, γραμματέας, και ο άλλος αδελφός μου πνευματικός, και οι δύο άξιοι και εκλεκτοί κληρικοί είναι η αιτία του εγκαινιασμού αυτού του ναού και της επόμενης ενορίας, που δεν την αποκαλύπτω που είναι, σε άλλο μέρος της Αρχιεπισκοπής, που θα εγκαινιαστεί το φθινόπωρο. Όλοι μαζί να ψάλουμε τον εθνικό μας ύμνο, να δοξάσουμε τον Θεό, αλλά να υμνήσουμε και την πατρίδα μας, η Λεβεντογένα και η Ροοτόπο Ελλάδα,
εβδομάδων και μηνών, με κορύφωση τη χθεσινή εσπέρα και τη σημερινή ημέρα, για να επιτελεστεί ο εγκαινιασμός. Σας ευχαριστώ εκ μέρους των πατέρων, των συνεργατών και όλων των εργαζομένων και προσφερόντων και διακονούντων και εθελοντών και εθελοντριών, να φιλήσω τα χέρια σας οι πιστοί που εσείς συντελέσατε στη σπουδαία αυτή ημέρα και στα εγγένεια του Αγίου Ανδρέου του Πρωτοκλήτου. Παρακαλούμε, αν σας άρεσε το βίντεο, να κάνετε like και αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, να κάνετε εγγραφή πατώντας το κόκκινο κουμπί. Για πιο έγκαιρη ενημέρωσή σας, πατήστε και το καμπανάκι. Ευχαριστούμε.